όποιος είναι γκέι είναι το καλύτερο γι' αυτό. Θα μου το βάλεις μετά να μην. Μαλάκα, σταματήστε ρε μαλάκες, ξεχωρίστε. Δημήτρη! Τι έπαθε αυτό ρε μαλάκα. Τι έπαθε αυτό ρε μαλάκα. Ρε λαιμό, λαιμό. Δημήτρη, κο... Σηκώνα ρε μαλάκα. Σηκώνα λαιμό. I'm gonna fucking kick the shit out of it. Look what you did to my brother. Ρε μαλάκα, σηκώνα λαιμό, σηκώνα. He's crying, ρε. Boss, you're right. Boss, Δείξε και το σάβρε. Όλοι μάλακες μου είχατε το πείσατε. Don't do it. Κάτσε ρε μαλάκα. Don't do it, έλα stop. Μόνο το χαδέψεις. Πάρε Ξεκάρα μαλάκα. το τούβλο εκεί, το σκηνιασμένο. Δεν σου ξαναπάω πουθενά μαλάκα. Ω μαλάκα, τελείως και μου. Σταμάτα ρε μαλάκα. Δημήτρη, ο Μορφούλης γονακού. Δεν φαίνεται. Θα στο σκίσει. Take it away. Ρε λαιμό, σε οικετεύω αυτοματικά. Right, sure. Και το σπάσατε. Κολλώσε το. Θα φωνάξω πολύ δυνατά. Take it home. Συγχωρήστε ρε μαλάκα, she's not like that shit. Όχι μαλάκα εσύ. That hurts. Και ρε πατάς πάνω στον καναπέ με τα πόδια σου. Δεν